ουσιαστικά θα αγγίξουμε όλα τα θέματα εις βάθος σχετικά με το τι εστί καλή εξυπηρέτηση, πώς μπορούμε να πετύχουμε τα υψηλότερα επίπεδα, πώς μπορούμε να καλύψουμε τις ανάγκες του πελάτη και στη συνέχεια να προχωρήσουμε σε διάφορες τεχνικές πωλήσεων όλων των επιπέδων. Κρίνω ότι θα είναι σημαντικό σεμινάριο, εύχομαι να το απολαύσουν και να πάρουν πράγματα. Οι εισηγήσεις έχουν ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Ενδιαφέρον υπάρχει και ανταπόκριση αρκετά μεγάλη και από τους επιχειρηματίες της περιοχής και συνεχίζουμε όλη αυτή την προσπάθεια η οποία έχει ξεκινήσει και θα συνεχιστεί και σε άλλους κλάδους και σε άλλες περιοχές της Περιφερειακής Ενότητας. Πιστεύω ότι η σημερινή εκδήλωση έχουμε να βγούμε μόνο κερδισμένοι και φεύγοντας όλοι θα έχουμε να πούμε κάτι θετικό και αύριο αυτό να το δείξουμε στον πελάτη μας, στον καταναλωτή μας, ώστε η αγορά πλέον να μην είναι μία απλή συναλλαγή, αλλά να αποτελεί αυτό που λέμε πάντα μία εμπειρία. Ονομάζομαι Ανδαράκη Ηλέκτρα, εκπροσωπώ τα Κέντρα Ανάπτυξης Δεξιοτήτων και Απασχόλησης που λειτουργούν εδώ στην πόλη της Κοζάνη. Και να πούμε ότι σήμερα πραγματευόμαστε το θέμα της διοίκησης του ανθρώπινου δυναμικού και της εξυπηρέτησης του πελάτη. Θα λέγαμε ότι είναι η αρχή και το τέλος για μια επιτυχημένη επιχειρηματική διαδικασία, καθώς το ζητούμενο είναι η πώληση. Θέλω να είμαστε πάλι εδώ πέρα, να είμαστε ακόμη περισσότεροι για να κάνουμε την αγορά μας ακόμη καλύτερη, πιο δυνατή, για να μην έχουμε μόνο παρόν, αλλά να έχουμε και μέρα. Όσους τυχαίνει να μην με γνωρίζουν, να συστηθώ όμως Καλλιόπη ονομάζομαι. Δεν θα θυμάται, σας λέω, ούτε ο πελάτης, ούτε ο υπάλληλος τι του είπαν, αλλά θα θυμάται πάρα πολύ από το σημερινό πώς του φέρθηκα. Μιλήσουμε πρώτα για την εξυπηρέτηση των πελατών, γιατί η εξυπηρέτηση των πελατών είναι πριν, κατά τη διάρκεια και μετά την πώληση και μετά θα μιλήσουμε για κάποιες τεχνικές πωλήσεων. Πολύ επιμορφωτικό. Σίγουρα θα βοηθούσε εδώ πέρα τους εμπόρους της Κοζάνης. Ελπίζω να γίνονται και άλλα τέτοια σεμινάρια στην πόλη της Κοζάνης για καλό και των επιχειρηματιών και των πελατών μας. Οπότε νομίζω ότι καλύφθηκε όλο το φάσμα. Δηλαδή, όποιο είδους απορίες και να έχει, δηλαδή, και όποιο είδους επιχείρηση και να έχει, εμπορική, χοντρική, λιανική, μπορούσες και έπαιρνες πληροφορίες που ήθελες. Μου άρεσε. Πήρα πράγματα. Ενημερώθηκε και ο κόσμος και όλοι μας για το τι συμβαίνει στην αγορά του τόπου μας. Αυτές οι δράσεις είναι πάρα πολύ σημαντικές. Νομίζω ότι όλοι οι επιχειρηματίες και όλοι οι εργαζόμενοι στον ιδιωτικό τομέα θα πρέπει να παρακολουθούν αυτές τις δράσεις για να βελτιωνόμαστε όλοι, να γινόμαστε καλύτεροι, να στηρίξουμε την αγορά. Θεωρώ και τη σημερινή δράση πολύ πετυχημένη.